Σε μια έρευνα όμως που έκανε το Wageningen, έτσι, το έχετε ακούσει, το Wageningen είναι από τα πιο έγκυρα, από τα πιο κορυφαία πανεπιστήμια του χώρου μας, στην Ολλανδία. Έκανε μια έρευνα και είδε ότι αυτή η στρατηγική του Farm to Fork, αν ακολουθηθεί απλώς έτσι, απλά μειώνουμε τα λοιπάσματα 50%, απλά μειώνουμε τα λοιπάσματα 20%, απλά κόβουμε εκείνο, κόβουμε το άλλο, υπολογίζει μια μείωση της παραγωγής από το 10 έως 20%. 10-20% μείωση παραγωγής, μείωση τροφίμων, έτσι, και νομίζω καταλάβαμε πέρυσι-πρόπερσι τι σημαίνει ότι δεν είναι και τόσο δεδομένο τα τρόφιμα, έτσι. Είδαμε όπου έγινε πόλεμος, ζόρισε λίγο κατάσταση με τα στάρια. Άρα, ναι, είναι τρόφιμο και είναι κρίσιμο θέμα. Άρα δεν μπορείς να πας έτσι μόνο να μειώσεις. Πρέπει να βρεις τρόπους να βελτιώσεις τις γεωργικές σου πρακτικές, ώστε επιτυχάνοντας αυτούς τους στόχους, τουλάχιστον να διατηρήσεις το ίδιο ύψος παραγωγής τροφίμων. Ένας από τους κύριους παράγοντες για να πετύχεις αυτό το στόχο είναι το NUE, Nutrient Use Efficiency. Ή να το πούμε έτσι πιο απλά στη δικιά μας γλώσσα, πώς τα θρεπτικά στοιχεία, τα λιπάσματα που χρησιμοποιούμε, θα είναι πιο αποτελεσματικά. Άρα, υπάρχει ένας μαθηματικός τύπος, ο οποίος έχει κάποιες παραλλαγές, έτσι, γι' αυτό δεν είναι όλα ακριβώς τον τύπο, αλλά ουσιαστικά ποιο είναι. Είναι ο λόγος, είναι η διαίρεση του προϊόντος που παράγεται σε σχέση με τις λιπαντικές μονάδες που χρησιμοποιήθηκαν. Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, όσο πιο μεγάλος είναι αυτός ο λόγος, το αποτέλεσμα, τόσο καλύτερα